Το θαλασσάκι πάνω απ' όλα. Το θαλασσάκι. Πού είναι ο Θανασάκης μας? Τα μαλάκια τραβάει τώρα. Τραβάει έτσι. Ναι. Ο Ανδρέας Δαβιτσιόζο, που για λίγο άφησε τις επαγγελματικές υποχρεώσεις από τις πίστες και ήρθε στην Πανελλήνια Μοτοσυγκέντρωση να μας τιμήσει με την παρουσία του και τις δεξιοτεχνίες του. Ευχαριστούμε για την παρουσία του. Εδώ ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Ο ήρωας. Cheers. Βαράτε. Νομίζω πως δεν έχουμε πολλά κρέατα. Thank you.